Η Αλφα-Χειρουργική Κλινική, την οποία διευθύνει ο καθηγητής κ. Ευάγγελος Φελέκουρας την τελευταία τετραετία, στην προσπάθειά της για την ανάπτυξη της κλινικής μας, της Ιατρικής Σχολής ΕΚΠΑ και της Ελληνικής Χειρουργικής Κοινότητας, θεωρεί ότι μέσα από το μεταπτυχιακό πρόγραμμα χειρουργικής ύπατος, παγκρέατος και χοληφόρων θα συμβάλει τα μάλα. Είναι μια προσπάθεια προσφοράς απέναντι στο κοινωνικό σύνολο, στους φοιτητές και στους νέους ειδικευόμενους. Οι εγκαταστάσεις όπου το πρόγραμμα πρόκειται να χρησιμοποιήσει μετά την έγκρισή του είναι το Εργαστήριο Πειραματικής Χειρουργικής και Χειρουργικής Έρευνας Νικόλαος Χριστέας, που βρίσκεται στο κάμπους της Ιατρικής Σχολής, δίπλα από το Λαϊκό Νοσοκομείο Αθηνών, και όπως βλέπετε είναι ένα πλήρες οργανωμένο πειραματικό εργαστήριο χειρουργικής, στο οποίο και θα περιηγηθούμε. Εδώ βλέπουμε τους χώρους της αποστήρωσης. Τον χώρο τον οποίο η προνάρκωση δίνεται στα ζώα μικρά και μεγάλα. Το άσηπτο χειρουργείο μεγάλων ζωικών προτύπων. Με 2 χειρουργικές τράπεζες πλήρως εξοπλισμένες. Γραφεία για τους διδάσκοντες. Φυσικά, λόγω της παλαιότητος ως το πρώτο πειραματικό χειρουργείο στην Ελλάδα, έχει την απαραίτητη βιβλιοθήκη και το Μουσείο της Πειραματικής Χειρουργικής και Έρευνας από την Ιατρική Σχολή και από το Κεντρικό Νοσοκομείο Γνά, Λαϊκό, το οποίο στεγάζεται και η Αλφα-Χειρουργική Κλινική. Βλέπουμε την αίθουσα διδασκαλίας. Το βιοχημικό και μοριακό εργαστήριο. Για τις μείζωνες εκδηλώσεις του μεταπτυχιακού προγράμματος χειρουργικής ύπατος παγκρέατος και χοληφόρο θα χρησιμοποιηθεί το αμφιθέατρο Φέδων Φέσας, που είναι το πρώτο αμφιθέατρο της Ιατρικής Σχολής Αθηνών και στεγάζεται και αυτό στο Λαϊκό Νοσοκομείο. Και φυσικά όλα αυτά στο κάμπους της Ιατρικής Σχολής Αθηνών στο Γουδί, όπου πρόκειται να λειτουργήσει το μεταπτυχιακό πρόγραμμα χειρουργικής ύπατος παγκρέατος και χοληφόρων. Σας ευχαριστούμε.